Φίλοι και φίλες μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω μία τάρτα εξαιρετική. Δεν είναι γλυκιά τάρτα, είναι αλμυρή με κολοκύθα. Δικής μας παραγωγής. Ναι, δέστε τι ωραίο κολοκύθι, ζωντανό, ωραίο, φίλες μου, δεν μπορούσα να μην το αξιοποιήσω. Και τυριά και ντοματάκια. Είναι απλή, αλλά είναι εξαιρετική. Είναι μια συνταγή που μου την έδωσε η φίλη μου Μαρία Μιχαήλ, η δασκάλα που μένει στο Κιλάνι. Την εδοκίμασα, άρεσε και θα σας την δείξω και εσάς. Έκανες κάποιες τροποποιήσεις. Ναι, άλλαξα κάποια πράγματα. Σε ποιον τραπέζι να πάρεις το πράγμα και να μην εντυπωσιαστούν Και να μην κόψουν, και να μην το δευτούνε. πρωτότυπο και ωραίο. Να είναι καλά η φίλη μας η Μαρία, η Μιχαήλ που μας έδωκε τη συνταγή. Να είναι καλά και η Ελίζα που την έχει βελτιώσει και πράγματι την έκαμε τόσο, μα τόσο ωραία. Ωραία, πάμε με τα υλικά. Τα υλικά μας. Πρώτα απ' όλα πρέπει να έχουμε την ωραία κολοκύθα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω τούτο το γλυκοκόλοκο, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλα κολοκυθάκια. Πόσο κολοκύθι? Θέλω μισό κιλό κομμένο σε φετούλες λεπτές. Το έχω αλατίσει, φίλες μου. Έβαλα του καμιά κουταλιά αλάτι, το ανακάτεψα και το άφησα. Βλέπεις που στάσει. Από πάλι νερό. Ακριβώς. Να χάσει όσο το δυνατόν περισσότερο νερό. Ακριβώς. Άλλον υλικό. Αρχίζω από τα υλικά της γέμισης, διότι πρώτα θα ετοιμάσω τη γέμιση μου και μετά θα κάνω τη ζύμη. Η γέμιση είναι 500 γραμμάρια κομμένο κολοκύθι ή τούτον ή κάποιον άλλον είδος κολοκυθιού. Έχω εδώ ένα κομμάτι φέτα 100 γραμμάρια, εδώ 150 γραμμάρια είναι μοτσαρέλα με τσέτα μαζί και εδώ είναι 100 γραμμάρια χαλούμι από το χοντρό του τρίφτη. Τριμμένο δηλαδή. Τριμμένο. Επίσης έχω 250 γραμμάρια τοματάκια, μια σκελίδα σκόρδο 5 γραμμάρια. Για τη γέμιση μου θα θέλω και μια κουταλιά ρίγανη, είναι περίπου 3 γραμμάρια και πιπεράκι και να προσθέσουμε και λίγο αλατάκι. Το αυγό. Το αυγό τα άλλα για την επάλυψη. Ωραία, ωραία. Τώρα πάμε για τη ζύμη. Για τη ζύμη μου. Εδώ, φίλες μου, έχω 3 φλιτζάνια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Είναι 450 γραμμάρια. Κάθε φλιτζάνι είναι 150 γραμμάρια. Στο οποίο έχω προσθέσει μισή κουταλιά baking powder. Είναι περίπου 5 γραμμάρια. Έβαλες λίγο επειδή θα βάλεις και γιαούρτι. Ναι, Μιχάλη, το αλεύρι έχει και διογκωτικό μέσα. Όπως διέβασα, έχει και διογκωτικό μέσα. Ωραία. Και έτσι να βάλω μόνο μισό κουταλάκι. Ωραία. Θέλω γιαουρτάκι, 5 κουταλιές, 150 γραμμάρια. Εδώ έχω σπορέλαιο, 125 ml, είναι μισό φλιτζάνι. Λίγο αλατάκι, μία πρέζα αλατάκι. Πάντα στις ζύμες πρέπει να βάλουμε λίγο αλατάκι, διάγευση. Και έχω και εδώ και ένα φλιτζάνι χλιαρό νερό. Και να δούμε στη διαδικασία πόσο θα πάρει. Όσο λείπει που μέσα σημαίνει εκείνο που θα πήρε. Γι' αυτό το βάλω σε ογκομετρικό δοχείο για να σας πω με ακρίβεια. Μάλιστα, εκεί έχεις 250 ml νερό. Επίσης, ναι, στο τηγάνι μου έχω βάλει, φίλες μου, 50 ml ελαιόλαδο που θα τηγανίσω ελαφρά να μαλακώσουσει το σκορδάκι μαζί με το κολοκύθι. Είναι περίπου 5 κουταλιές. Ωραία. Φίλες μου, έβαλα έναν απορροφητικό χαρτί κουζίνας να τραβήξει όσο νερό έχει αποβάλει. Να πάρεις περισσότερο νερό από το κολοκύθι πριν πάει στο τηγάνι. Ναι. Ανάψα τη φωτιά, φίλες μου, και να κόψουμε και το σκορδάκι. Μόλις την ανάψω, δεν θα το αφήσω να μυρίσει, να τσιγαριστεί, να μυρίζει έντονα. Θα το βάλω μέσα. Πριν να ζεσταθεί. Δεν θέλω να μαυρίσει, ούτε να κοτσινίσει ιδιαίτερα. Μάλιστα, έχει σημασία τούτο. Ακριβώς. Ένα σκορδάκι, θέλετε 2, φίλες μου, μπορεί να βάλετε 2. Περιορόξεως, κολοκυθόπιτα. Σήμερα ακριβώς είμαστε στο θέμα μας. Τώρα να πάρει μια βράση. Πάντως είναι πολύ ωραία τα κολοκύθια μέσα σε αυτή την πίτα. Φαίνονται πολλά ωραία. Όχι μόνο φαίνονται, δεν ξέρω, είναι μια γευσάτα. παντεσία. Είναι γευσάτα. Να σου πω και το γλυκοκόλοκο, τούτο το κολοκύθι, γλυκό κολοκύθι. Είναι δικής μας παραγωγής, φίλες μου. Ωραία.
Περιμένεις να βράσεις το λάδι τώρα. Λίγο. Και να ρίξω σιγά σιγά μέσα. Αν το βάλω απότομα μπορεί να μου κολλήσει. Ξέρει να λιώσει. Πάει όλο το κολοκύθι τώρα. Έβρασα λίγο το λάδι. Ναι, θα κάψει. Μάλιστα. Εγώ το αφήνω να κάψει. Μύρισε το σκορδάκι. Πάει λοιπόν όλο το κολοκύθι. Αφαιρέσαμε και αρκετό μου το νερό του. Εντάξει, κολοκύθι Μιχάλη, όσο και να το αφαιρέσεις, αφού λαλούς είναι σε κολοκυθιά, είναι γεμάτο νερό. Πόσο της 100 είναι νερό το κολοκύθι. 90% είναι νερό. Θα το αφήσω να μαλακώσει. Να μαλακώσει, να πάρει ένα χρώμα. Το ξύλινο κουτάλι που χρησιμοποιώ για τηγάνισμα, δεν το χρησιμοποιώ και για τα κέικ μου. Έχεις άλλες κουτάλες για τα φαγητά και άλλες για τα γλυκά. Θέλει ακόμα, έτσι. Για τη ζύμη τώρα, πρέπει να ετοιμάσουμε τη ζύμη. Φίλες μου, ένα μπει. Συνεχίζουμε με τη ζύμη. Ναι, ένα μπει λίγο αλατάκι. Έβαλες λοιπόν 2 γραμμάρια περίπου αλάτι στη ζύμη. Προσθέτεις τώρα το σπορέλαιο 125 ml. Ναι, πάει. Να μπει το γιαουρτάκι. 5 κουταλιές, 50 γραμμάρια. Ναι, φευκή. Άλλο Και λοιπόν. να μείνει το χλιαρό το νερό. Θα μιλώνω λίγο. Χαμηλώνεις τη φωτιά λοιπόν. Ναι, έτσι βάλω πολύ λάδι. Όπως είναι, λίγο το λάδι. Και ακόμα να το στραγγίσω, έτσι να το βάλω με το λάδι του. Είναι μια τάκτα φανταστική, φίλες μου. Και ευχαριστιακά και γευστικά. Είναι πολλά ωραία. Και χορταστικά. Ναι. Όσο λεπτά τα κόψετε, καλύτερα. Φίλες μου, μπορεί να το κόψετε και με πολυκόπτη. Κόβονται πιο ομοιόμορφα. Έχετε καλύτερο αποτέλεσμα. Αν κόψουν το κολοκύθι με τον πολυκόπτη. Ακριβώς. Είμαστε προς το τέλος και τούτα. Κόβεις και τις ντοματούλες σε φέτες. Ναι, σε φετούλες. Μπορώ να βάλω μέσα στη γέμιση. Είναι ωραία τα ντοματάκια. Τελειώσαμε με τα κολοκύθια. Τελειώσαμε. Κάποια λεπτά και τελειώσαμε. Άρα λοιπόν τους κάνουμε ένα ελαφρύ τηγάνισμα. Ένα ελαφρύ τηγάνισμα. Αψηφού βέβαια. Και θα ψηθούν και στο φούρνο μαζί με τη ζύμη. Είναι μια χαρά. Ωραία. Θα βρίσκεις τώρα την τώρα. Θέλουμε να αφήνουμε τα εδώ τούτα και πάμε να κάνουμε τη ζύμη. Χυμώνεις τώρα το αλεύρι. Με το γιαούρτι, το λάδι. Και θα αρχίσεις να προσθέτεις και λίγο χλιαρό Νεράκι, νερό. ναι. Να γίνει μια ζύμη για να μπορέσω να την ανοίξω φύλλο. Άρα πρέπει να μην είναι ούτε πολύ σφιχτή, ούτε πολύ χαμηλή. Να μπορεί να είναι φύλλο, να μην κολλά. Να μην κολλά στα χέρια. Μια μαλακή ζύμη, αλλά Θέλει λίγο νεράκι. όχι, Θέλει. όχι, δεν θέλει να ζυμωθεί κιόλας, Μιχάλη μου. Ακόμα κολλάβα στο χέρι μου. Επήρε 125 γραμμάρια. Μέλ, δηλαδή μισό φλιντζάνι. Δεν τι ωραία, δεν ψηκόλλησε. Τι ωραία. Τελικά δεν Τίποτε. χρειάστηκε άλλο αλεύρι. Όχι. Είμαι δοκιμασμένο, Μιχαλάκι μου. Τριμμένα τα υλικά σου. Βέβαια. Δεν τι ωραία. Άρα όμως στην αρχή φαινόταν λίγο τριμμένο στα χέρια σου. Απλώς να το ραντίσουμε λίγο ένα αλευράκι, να έχουμε έξτρα λίγο ένα αλευράκι δίπλα μας, να ανοίξουμε και το φύλλο μας και θα το κλείσω μέχρι να ετοιμάσω τη γέμιση. Ωραία. Και παζέτε δαμέ και περιμένει. Φεύγει για το νερό. Φεύγουν όλα ό,τι χρειαζόμαστε. Πάρεις τώρα τα κολοκύθια με τα σκορδάκια Ναι. και όσο λάδι πάει. Όχι, σουρώνω το λίγο να μην είναι πολλά λαδωμένη. Όσον και να, τραβήσα εσύ, Μιχάλη μου. Θυμήθηκα το κολοκύθι που κόψαμε ροδέλες και αλευρώσαμε το Ναι. και κάναμε το βίντεο. Βλέπεις, έχουμε και βίντεο με τηγανισμένη κολοκύθια από τη δική μας την πράσινη. Πάμε. Να μπουν τα τυριά. Προσθέτεις λοιπόν τα τυριά στα κολοκύθια. Φέτα που Να μπει άφησες. φέτα, απλώς να τη κόψω κομματάκι. αρχίσεις. Ναι, πώς να τη βάλω μέσα. Για άλλη γεύση και φέτα να έχει μέσα, ένα άλλη γεύση και της φέτας. Το κάθε τυράκι έχει τη δική του γεύση. Να βάλουμε και το χαλούμι μας στο κυπριακό. Βέβαια. Μπορούν να βάλουν και άλλα γητηριών. Εγώ εν τούτα που χρησιμοποίησα, φίλες μου. Περιορέξεως κολοκυθόπιτα. Και να μπουν και ντοματούλες. Πόσες ντοματούλες ήταν? 250 γραμμάρια. Εν τω μεταξύ να αφαιρεθήκασαν και τα Ναι. κάποια κομμάτια που είναι χρειάζοντα. Το ποτσάνι και το σκληρό μέρος εκεί στο ποτσάνι. Ναι. Τούτα, Μιχάλη μου, πάνω κάτω. Εντάξει. Να μπει η ριγανίτσα μου. Δεν το βάλες όλο όμως. Δεν πειράζει, να δεις να μου να κάνω, θα το βάλω όλο. Έλα. Πιπεράκι, φίλες μου.
Βάζεις και κανένα κουταλάκι με πιπέρι. Βέβαια, και ένα κουταλάκι να την ανακατέψω τη γέμιση. Να ανακατευτούν όλα τα υλικά. Έτσι προσεκτικά όμορφα. Τα τυριά να τη δέσουν μέσα. Διότι να λιώσουν κάποια τυριά. Ναι. Το χαλούμι είναι λιώνει, αλλά η μοτσαρέλα και το τσέτα να λιώσουν. Με το πετσάκι μας. Φίλες μου, θα ανάψω το φούρνο μου στους 180 στον αέρα. Αλευρώνει. Τώρα όμως δεν θέλει να λεπτό. Ζύμη. Ναι, τώρα να δεις όμως είναι που να γίνει. Όλη η ζύμη θα γίνει ένα φύλλο. Ένα φύλλο να γίνει. Αν δούμε και πολλοί φίλες μου, μπορούμε να κάνουμε και ένα μικρό ψωμάκι. Την τελευταία φορά έκανα και ψωμάκι εγώ. Θα βάλω την αντικολλητική μου που κάτω, να ανοίξω το φύλλο μου, φεύγει το πέρα να μπορώ. Θέλει τέχνη. Να ανοίξω το φύλλο μου, να μην είναι χοντρό. Όσο μπορήσω να το ανοίξω, να καλό. Είναι το ωραίο φύλλο. Λεπτό φύλλο. Λεπτό. Φυσικά. Τώρα να δεις να μου να γυρίσω στο φουσκώμα, περίμενε. Ωραίο φύλλαράκι να. Ωραία. Θα πάει στο ταψί μου, όπως είναι. Θα μπει γέμιση. Πάντως έχει πολλά ωραία μυρωδιά. Ειλικρινά είναι το κάτι άλλο. Έχει τη δουλειά της, αλλά το αποτέλεσμα είναι να σας ανταμείψει. Έχει ωραία κολοκύθια τώρα. Φίλες μου, αξιοποιήστε τα. Εμείς που παράγουμε κιόλας. Για δική μας χρήση βέβαια. Τι κάνεις τώρα, Λίζα? Να το τρυπήσω. Έπρεπε και από κάτω να το τρυπήσω πρωτήτερα, αλλά για να μην μου φουσκώσει πολλά. Τρυπούμε το. Ξεβάλαμε την όλη να στρώσει έτσι ωραία. Ναι. Τώρα να δεις. Ντοματούλες. Τώρα να βάλω και ντοματούλες. Κλείνεις περίπου 3 εκατοστά. Ναι. Για να την κλείσεις, φαντάζομαι. Ναι, να την κλείσω. Να μπουν οι ντοματούλες τούτες, έτσι που πάνω. Άρα τις μισές έβαλες τις μέσα στη γέμιση και τις άλλες μισές τις αφήνεις Για- να καθίσουν από πάνω. Για διακόσμηση. Είναι μια τάρτα αρμηρή, αλλά φανταστική. Η φίλη μου η Μαρία την ονομάζει τάρτα. Τώρα που να την κλείσω, να φανεί γιατί τη λέμε τάρτα, να. Πάμε, βάλαμε τα. Κάνω της μία σούρα. Όμορφη σούρα. Πού είναι ο γιος μου ο καλλιτέχνης να με δει. Ο Γιάννης τρέχει και δεν προλαβαίνει ο Γιάννης. Και θα κλείσει λοιπόν όλη τούτη η πίτα Τώρα τα πιασίματα. και μένει το αυγό μαζί με το σουσάμι και το μαυρό κόκο. Ναι. Έναν αυγό έβαλες. Έναν αυγό, φίλες μου, είναι αρκετό. Και είναι ομορφιά πολλά, είναι πολλά ωραία. Άμα ψηθεί είναι πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Φάνηκε μου λίγο μεγάλη η πίτα για το ταψί, δεν ξέρω έξω. Ποια πίτα? Τούτη που έκανες στο φύλλο. Όχι. Αλλά με το δίπλωμα βέβαια. κάθεσε μια χαρά μέσα. Βέβαια. Έτσι στρογγυλεύκουμε τις φίλες μου ότι κάνουμε έναν όμορφο. Να δούμε τη σημασία που πρέπει. Μάλιστα. Και να μας ευχαριστήσει και εκείνο. Ότι δίνουμε, παίρνουμε σε αυτήν τη ζωή. Εγώ έτσι πιστεύω. Ωραία, Μιχαλάκη μου. Ναι. Άτε. Φίλες μου, έχω εδώ ένα σωστό αυγουλάκι, το μαύρο κοκό, μια κουταλιά, 10 γραμμάρια και 10 γραμμάρια άσπρο σουσάμι. Έχεις βράσει καθόλου τα σουσάμια? Όχι, Μιχάλη μου, όπως ήταν η βάλα του. Πάμε. Να λείψεις την τάρτα με το χτυπημένο αυγό, το μαύρο σουσάμι και το κανονικό Έκανα άλλη σουσάμι. που έβαλα το μαύρο σίσαμο. Είναι πιο όμορφο να έχει το μαύρο σίσαμο. Διότι μια άλλη ομορφιά. Ξέρεις, είναι το κόκκινο, είναι το μαύρο. Το σουσάμι πάνω στο Εφαίνεται. Ενώ με το μαύρο σούσαμο έχεις μια άλλη εμφάνιση, μια άλλη ομορφιά. Και το υπόλοιπο Και το από πάνω ακριβώς θα μπει όλο το αυγό. όλο το αυγό, να το βάλω. ωραίο. Να το βάλω και κρατήσει τη ζύμη μου το αυγό. Και θα πάει τώρα στο φούρνο, Στο φούρνο. στη μέση του φούρνου, Ναι, με στον αέρα. αέρα. Πάμε. Άνοιξε το φούρνο. Άνοιξε το. Ανυπόμονο να την απολαύσουμε. Πάει, φίλες μου. Άντε, πάει. Ώρα καλή, ώρα χρυσή, ώρα ευλογημένη. Είναι 13:51 η ώρα. Μετά από 20 λεπτά, φίλοι και φίλες, χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150. Βλέπω ότι άρχισε να παίρνει χρώμα, οπότε χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150 βαθμούς Κελσίου.
Μετά από 50 ακριβώς λεπτά φαίνεται σχεδόν ψημένη. Είναι μια χαρά. Χαμήλωσες κι άλλο τη θερμοκρασία τώρα. Στο τέλος αφήνω τη στους 140 να στραγγίξει καλά. Να στραγγίξουν τα τυριά μέσα. Ωραία. Δεν είναι ωραία που γίνει, να. Μετά από 5 λεπτά θα σβήσουμε το φούρνο. Ωραία. Στα 55 λεπτά, φίλοι και φίλες. Φαίνεται ψημένη. Θα τη δεις και από κάτω, Λίζα. Ναι. Γυρίζουμε το χαρτί, αλλά και γυρίζουμε το ταψί. Είναι το από κάτω, είναι το ωραίο. Είναι το ωραίο. Ψήθηκε. Ψήθηκε ωραία, δε. Μπορείς να πιάσεις ένα. Τώρα να δω. Είναι τι ωραίο. Ναι, να δω. Κοίτο. Είναι τι ωραίο μαλακό. Έτσι είναι. Το φύλλο τώρα είναι μαλακό. Με το γιαούρτι που πρόσθεσες είναι ό,τι πρέπει. 5 λεπτά ακόμα. Βαρετή, γεμάτη μέσα. Ναι. Έτοιμη. Σβήνουμε λοιπόν το φούρνο. Θα την αφήσουμε ακόμα 5 λεπτά μέσα και θα τη δούμε. 55 με μία ώρα είναι τέλειο. Συνήθως ψήνεται σε 55 με μία ώρα. Έλα να δούμε, φέρνουμε έξω. Ωραία. Ψήθηκε ωραία. Έτσι ωραία. Υπέροχη αλμυρή τάρτα, πολλά ομορφιά. Ναι. Και ο μαυρόκοκκος μέσα φαίνεται πολύ ωραία. Άτε, κόψε ένα μεγάλο κομμάτι να φάμε. Άμα. Εξαιρετικοί φίλες μου. Αφράτη. Ωραίο φύλλο. Πολλά ωραίο και το φύλλο και η γέμιση. Πρέπει να έχει γεύση ωραία, διότι εμπήκα σε πάρα πολλά ωραία υλικά. Και από κάτω Μιχάλη ψημένη. Θα την γυρίσουμε, ναι, φαίνεται. Έτσι ωραία από κάτω. Όμορφη, ωραία η τάρτα μας, λαχταριστή. Φίλοι και φίλες, την έχουμε ξαναφάει. Είναι υπέροχη. Σιγεία. Ωραίο το φύλλο. Υπέροχη. Υπέροχη. Αφράτονα. Ούτε άλλο αλάτι θέλει, τίποτα. Τέλεια. Μες στις ζύμες Μιχάλη. Τέλεια. Μες στις ζύμες Μιχάλη όταν πήγε γιαούρτι, τις κάνει τέλειες. Την έχεις τελειοποιήσει, Λίζα. Είναι πραγματικά φανταστική. Φτιάξτε την, φίλοι και φίλες, όπως σας δείχνει σήμερα η Ελίζα. Και θα εντυπωσιάσετε τους πάντες. Τους πάντες. Υπογράφω. Είναι νοστιμότατη και χορταστική. Πλούσια. Τρώγεται. Κάντε ένα like. Αξίζει πολλά like του τη τάρτα. Πραγματικά είναι πολλά ωραία. Και εμφανισιακά, αλλά... Πάρα πολλά ωραία. Εμένα, Μιχάλη, το πρώτο που με τράβηξε σε τούτη τάρτα είναι η εμφάνιση. Μου άρεσε έτσι που κλείνει με τούτα τα πλισέ γύρω και ενδιαφέρθηκα να την κάνω. Αλλά είναι ωραία με τα 3 τυριά που έχει μέσα. Είναι απίθανη. Και το χαλουμάκι μας το κυπριακό μέσα, η φετούλα. Δεν τι ωραία. Οι ντοματούλες, δεν θέλεις τίποτε συμπληρωματικό. Τίποτε. Όλα και αγκοράκια του Μιχάλη και έντρα. Είναι το κάτι άλλο. Πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Μα πάρα πολλά ωραία.